Κύριε Καθανασόπουλε. Παρακολουθήσαμε ένα παράδειγμα της άσφαιρης αντιπαράθεσης ανάμεσα στην κυβέρνηση και στο ΣΥΡΙΖΑ για ένα θέμα το οποίο το είχαν ψηφίσει και οι δύο. Την αγορά των Ραφάλ την ψήφισε και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το Κίνημα Αλλαγής. Και τσακώνονται τώρα για κάτι το οποίο συμφωνούν. Και αυτός ο τσακωμός είναι προσχηματικός. Γιατί ακριβώς θέλουν να κρύψουν τη σύγκληση την οποία έχουν τα δύο αυτά κόμματα μαζί με το Κινάλ στις στρατηγικές επιλογές που ικανοποιούν τα συμφέροντα και τους σχεδιασμούς της άρχουσας τάξης περί γεωστρατηγικής αναβάθμισης της χώρας μας και εμπλοκής της στους ευρωατλαντικούς υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς. Και η αγορά των Ραφάλ και τα νέα εξοπλιστικά προγράμματα σε αυτή τη λογική εντάσσονται. Στη γεωστρατηγική αναβάθμιση της χώρας, στην υλοποίηση των σχεδιασμών που έχουν οι Αμερικάνοι και το ΝΑΤΟ για περικύκλωση της Ρωσίας. Από αυτή λοιπόν την άποψη είναι ένα το δεδομένο. Δεύτερο ζήτημα, την ίδια στιγμή λοιπόν που αυτοί οι σύμμαχοι, οι Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ, η Γαλλία, υποτίθεται ότι στηρίζουν την Ελλάδα, ταυτόχρονα τραβάνε και το χαλί από κάτω, ακυρώνοντας τον EastMed, για να μπορέσει ακριβώς να προχωρήσει η υπόθεση συνεκμετάλλευσης στο Αιγαίο, κάτι το οποίο επιδιώκει και η Τουρκία. Άρα λοιπόν η αγορά των συγκεκριμένων εξοπλιστικών προγραμμάτων όχι μόνο δεν καταχυρώνει τα δικαιώματα των λαών και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας, αλλά αντίθετα τα αμφισβητεί. Μάλιστα. Και από αυτή την άποψη εστιάζεται η κριτική του ΚΚΕ απέναντι και στους χειρισμούς της κυβέρνησης και τις επιλογές, αλλά και των άλλων κομμάτων που επί της ουσίας υποστηρίζουν, αποδέχονται αυτή τη στρατηγική. Ναι.